Τώρα, η ποδηλατοδρομία έγινε στο πλαίσιο της Eco Week, η οποία ήταν στην Θεσσαλονίκη εδώ και μία εβδομάδα και ήταν πάρα πολλές οι δράσεις τις οποίες πραγματοποίησε. Κοντά μας έχουμε στο στούντιο της TV100 και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων τον πρόεδρο της Eco Week, τον Ηλία το Μεσίνα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Τώρα, για όσους Θεσσαλονικείς, λίγους φαντάζομαι, δεν έπεσε στην αντίληψή τους η Eco Week και όλα αυτά που έγιναν την περασμένη εβδομάδα. Θέλουμε να μας πείτε καταρχάς τι είναι η Eco Week και για ποιο λόγο βρεθήκατε στην πόλη μας. Η Eco Week είναι μια μικροσκοπική εταιρεία η οποία ξεκίνησε το 2005. Η Eco Week είναι μια αμιγώς ελληνική πρωτοβουλία, ξεκίνησε από την Αίγινα. Έχει πλέον μετά από τα λίγα χρόνια που είναι σε δράση, ήδη δραστηριότητα και στην Ευρώπη αλλά και στη Μέση Ανατολή. Η Eco Week, ο σκοπός της Eco Week είναι να αυξήσει την ευαισθητοποίηση του κόσμου για θέματα περιβάλλοντος, την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση και να προωθήσει τις αρχές της αειφορίας. Μπορούμε να πούμε ότι η Eco Week κινητοποιείται σε τρεις βασικούς άξονες. Ο πρώτος είναι το θέμα της ανακύκλωσης, το δεύτερο είναι το θέμα της ενέργειας. Και εδώ μπορούμε να πούμε ότι το θέμα της ποδηλατοδρομίας σαφώς εμπίπτει στο κομμάτι αυτό. Γιατί όταν κινούμαστε με το σώμα μας και όχι με κάποιο μηχανοκίνητο όχημα το οποίο καίει πετρέλαιο, σαφώς και ασκούμε το σώμα εκεί, είμαστε πιο υγιείς αλλά και μειώνουμε την κατανάλωση ενέργεια. Και το θέμα της οικολογικής δόμησης, το οποίο είναι το κομμάτι που πραγματικά καταφέραμε αυτή την πολύ σύντομη εβδομάδα και με τις βροχές να πραγματοποιήσουμε σε κάποια σημεία μες στην πόλη, κυρίως πάρκα και σχολεία. Μάλιστα. Θα μας πείτε για τις δράσεις αναλυτικά που κάνετε την προηγούμενη εβδομάδα εδώ στην Θεσσαλονίκη, σε συνεργασία και με τον Δήμο Θεσσαλονίκης. Και έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον Αντιδήμαρχο Περιβάλλοντος, Ελεύθερων Χώρων και Ποιότητας Ζωής του Δήμου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κωνσταντίνο Ζέρβα. Κύριε Ζέρβα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και σας και τον κύριο Μεσίνα. Λοιπόν, νομίζω ότι για δεύτερη φορά στη Θεσσαλονίκη οι δράσεις της Eco Week ήταν σημαντικές και οι παρεμβάσεις. Ναι, ήταν η δεύτερη χρονιά, περίπου και πέρυσι τέτοια εποχή είχαν έρθει πολλοί νεαροί μηχανικοί, φοιτητές. Φέτος είχαμε νομίζω γύρω στα 150 άτομα από γείτονες χώρες και χαρήκαμε πολύ που πήγαμε και ένα βήμα πιο μπροστά φέτος, ότι προχωρήσαμε από τις μελέτες. Προχωρήσαμε και σε κάποιες αναπλάσεις κάποιων κοινόχρηστων χώρων, κάποιων χώρων πάρκων ή σχολείων. Μάλιστα. Είναι κάτι το οποίο θα συνεχιστεί στη Θεσσαλονίκη και αυτή η συνεργασία, αλλά αν θέλετε και η εξέλιξη αυτών των μελετών. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ το ότι έρχονται οι νέοι αυτοί επιστήμονες, μηχανικοί και συνεργασία με μελετικά γραφεία προχωρούν στην επεξεργασία κάποιων χώρων οι οποίοι βρίσκονται σε μια κατάσταση που χρήζουν κάποιες βελτίωσεις. Πήραν φέτος κάποια υλικά ανακυκλώσιμα, κάποια υλικά τα οποία ουσιαστικά δεν στοίχησαν κάτι ιδιαίτερο στο Δήμο, βρίσκονται στις αποθήκες και χρησιμοποιώντας τα δώσαν μια άλλη νότα, μια άλλη εικόνα σε αυτούς τους χώρους και δίνουν ακριβώς και αυτή τη διάθεση που υπάρχει να βελτιώσουμε με τις δικές μας δυνάμεις και χωρίς ιδιαίτερο κόστος. Βάζετε ψηλά τον πύχη για την επόμενη διοργάνωση? Νομίζω και την επόμενη φορά θα έχουμε κάτι πιο καινούριο, κάτι πιο προχωρημένο να προσφέρουμε στην πόλη μας. Περιμένουμε και τις ιδέες και από τον κύριο Μεσίνα και από τους νέους μηχανικούς αλλά και από τα αρχιτεκτονικά γραφεία. Η προσπάθεια για την βελτίωση της καθημερινότητας είναι μια κοινή προσπάθεια και περιμένουμε την πρωτοβουλία όλων αυτών των πλευρών για να προσφέρουν κάτι στην πόλη μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Αντιδήμαρχε. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Τώρα, κύριε Μεσίνα, πριν συνεχίσουμε τη συζήτησή μας, να δούμε ένα ρεπορτάζ. 4 σημεία της πόλης άλλαξαν πρόσωπο και άλλα τόσα πρόκειται να αλλάξουν το επόμενο διάστημα, χάρη σε μια σειρά οικολογικών παρεμβάσεων που πραγματοποιήθηκαν στο πλαίσιο της Eco Week 2012. 150 φοιτητές από την Ελλάδα, την Τουρκία, τη Σερβία και την Ιταλία συμμετείχαν σε 9 ομάδες εργασίας, οι οποίες υλοποίησαν τις παρεμβάσεις χρησιμοποιώντας ανακυκλώσιμα είδη καθώς και υλικά που βρήκαν στις αποθήκες του Δήμου. Μπορεί το Eco Week να ολοκλήρωσε τις εργασίες του, ωστόσο οι πράσινες πινελιές που άφησε πίσω του θα μας θυμίζουν για καιρό πως οι αστικές παρεμβάσεις δεν θέλουν ιδιαίτερο κόπο και χρήματα, αλλά μεθοδική δουλειά και φαντασία. Ο θεσμός που έχει αφήσει το στίγμα του σε αρκετές ευρωπαϊκές πόλεις πέρασε για δεύτερη φορά από τη Θεσσαλονίκη, βελτιώνοντας την εικόνα πάρκων και κτηρίων της πόλης. Με την καθοδήγηση έμπειρων αρχιτεκτόνων, φοιτητές σχεδίασαν και υλοποίησαν ήπιες παρεμβάσεις σε σημεία του αστικού ιστού. Στο πάρκο της οδού Παπαναστασίου, κοντά στο εργοτάξιο του μετρό, δημιουργήθηκε ένας χώρος αρκετά φιλικός για τον επισκέπτη.
κυρίως χρησιμοποιήθηκαν ξύλα. Ξύλινες παλέτες χρησιμοποιήθηκαν κάποιοι χλωροτάπητες και βέβαια μπορούμε να δούμε και μια μεγάλη ποικιλία φύτευσης στον χώρο αυτόν. Έχουμε διαχωρίσει το πάρκο σε δύο μεγαλύτερα μέρη, το ένα που είναι για τα παιδιά και το κοινό και ένα δεύτερο το οποίο έχει σχέση να κάνει με τους ανθρώπους που έχουν κατοικίδια ζώα. Έχουμε κάνει ένα υπαίθριο σκάκι, έχουμε κάνει ένα κουτσό αντίστοιχα και έχουμε κάνει ένα άλλο κομμάτι το οποίο έχει σχέση με θέματα προβολής και χώρο θεατρικών παραστάσεων. Ο αύλιος χώρος του 85ου και του 21ου νηπιαγωγείου ήταν για χρόνια παραμελημένος. 15 φοιτητές από την Τουρκία πήραν φτιάρια και αφού άλλαξαν τη μορφολογία του εδάφους, δημιούργησαν μια μικρή παιδική χαρά. Μια ομάδα εθελοντών φοιτητών από την Τουρκία, από την Κωνσταντινούπολη συγκεκριμένα, ήρθαν και διαμορφώσαν τον χώρο εδώ πέρα του νηπιαγωγείου, που υπήρχε ένα παλιό κτίριο το οποίο γκρεμίστηκε πριν κάποια χρόνια και απλά ήταν αφημένα χώματα. Τα παιδάκια όλα αυτά τα χρόνια δεν μπορούσαν να το εκμεταλλευτούν και με την παρέμβαση αυτή της EcoWeek κάναμε αυτόν τον χώρο εδώ πέρα ώστε να είναι προσβάσιμος στα παιδάκια να παίξουν, να έρθουν σε επαφή με το χώμα. Η επόμενη ήπιας μορφής παρέμβαση έγινε στον περιβάλλοντα χώρο του γηπέδου του ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Οι φοιτητές με την καθοδήγηση των αρχιτεκτόνων επικεντρώθηκαν στο χώρο στάθμευσης, ο οποίος βρίσκεται ανάμεσα σε δύο πάρκα. Σχεδίασαν μια πράσινη γραμμή, η οποία νοητά ενώνει τα δύο πάρκα. Αυτό που κάναμε εδώ πέρα ήταν να ενώσουμε δύο παρκάκια σε ένα χώρο άδειο στο πάρκινγκ του γηπέδου, ώστε να μπορούν τα παιδιά και να παίξουν στο χώρο, αλλά και να υπάρχει μια γραμμή ώστε να ενώνει τους δύο χώρους, ώστε να μπορεί να μετακινηθεί ένας από το ένα χώρο στον άλλο. Αντίστοιχες πράσινες παρεμβάσεις πρόκειται να γίνουν και σε άλλους τουλάχιστον 4 χώρους σε διάφορα σημεία της πόλης. Οι εθελοντές φοιτητές του εξωτερικού έχουν ήδη αναχωρήσει για τις πατρίδες τους. Το θερμοκήπιο ιδεών της διοργάνωσης EcoWeek αναλαμβάνει να συνεχίσει τις δράσεις τους καθ' όλη τη διάρκεια του έτους με τη συμμετοχή ομάδων αστικού ακτιβισμού όπως η Θεσσαλονίστας. Για την ολοκλήρωση των εργασιών σημαντική ήταν η συνεισφορά της Αντιδημαρχίας Περιβάλλοντος και Ελεύθερων Χώρων του Δήμου Θεσσαλονίκης. Το EcoWeek, ή αλλιώς η Εβδομάδα Οικολογίας, ολοκληρώθηκε χωρίς να δαπανηθεί ούτε €1 για τα προϊόντα που χρησιμοποιήθηκαν. Οι εθελοντές έβαλαν τη γνώση και το μεράκι τους για να κάνουν την πόλη μας πιο όμορφη. Απομένει σε εμάς να διαφυλάξουμε τις δημιουργίες τους και γιατί όχι να τους μιμηθούμε. Κύριε Μεσίνα, πώς άρχισε όλη αυτή η ιδέα για την EcoWeek και πώς καταφέρνετε και την υλοποιείτε σε εθελοντική βάση? Κοιτάξτε, καταρχήν ξεκίνησε, ο λόγος που ξεκίνησε η EcoWeek, που την ξεκίνησα μάλλον την EcoWeek, είναι επειδή ως πατέρας έχω 3 κορίτσια. Θεωρώ ότι όλοι μας, και εγώ συγκεκριμένα, πρέπει να πάρουμε μια ευθύνη για το τι θα παραδώσουμε στα παιδιά μας. Έτσι το 2005 αποφάσισα ότι δεν μπορώ να παραμένω αμέτωχος όταν γνωρίζω ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή, όταν γνωρίζω ότι τα περιβαλλοντικά προβλήματα δημιουργούν κοινωνικά προβλήματα. Δεν μπορούσα να παραμείνω αμέτωχος σε αυτό και συνεπώς αποφάσισα να δημιουργήσω κάτι το οποίο θα εξελίχθηκε στην EcoWeek. Η EcoWeek ξεκίνησε σαν μια εβδομάδα happening στην Αίγινα και από εκεί ξεκίνησε και σιγά σιγά πήρε τη μορφή συνεδρίων, εργαστηρίων, τα οποία πραγματοποιούνται όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά θα γίνουν τώρα στον επόμενο μήνα, μάλλον τον προηγούμενο μήνα γίνανε στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη. Τον επόμενο μήνα είμαστε στην Πολωνία, το Σεπτέμβριο στη Ρώμη και πάει λέγοντας. Γιγαντώθηκε. Αλλά αυτό που είπατε είναι πραγματικά αξιόλογο. Δηλαδή, η EcoWeek γίνεται με πολύ λίγους πόρους. Αυτό που νομίζω ότι η EcoWeek έχει καταφέρει να αξιοποιήσει είναι ο ανθρώπινος θησαυρός. Όταν έρχονται 150 άτομα και μάλιστα αναφέρθηκε και στο ρεπορτάζ ότι 15 νέοι από την Τουρκία, από την Κωνσταντινούπολη, ήρθαν στην EcoWeek για μια εβδομάδα στη Θεσσαλονίκη και θα έλεγε κανείς αντί να πάνε στα μπαράκια ή να πάνε να δούνε τα αξιοθέατα της πόλης, τα οποία είναι εξαιρετικά, καθόντουσαν μια ολόκληρη εβδομάδα και μάλιστα και υπό συνθήκες βροχής για να καθαρίσουν το πάρκο, το χώρο, τον αύλιο χώρο δίπλα στο νηπιαγωγείο για να μπορούν τα παιδιά αύριο να παίζουν σε αυτό το χώρο. Δηλαδή ο κόσμος αποζητάει αυτή τη δυνατότητα να συμμετέχει σε κάτι το οποίο είναι μεγαλύτερο από αυτόν, να συμμετέχει σε κάτι το οποίο προσφέρει. Είναι η Θεσσαλονίκη μια πόλη πρόκληση για την EcoWeek? Απόλυτα, ναι, απόλυτα. Νομίζω ότι είναι μάλιστα μεγαλύτερη πρόκληση και από την Αθήνα και αυτός είναι ένας λόγος που επιστρέψαμε φέτος
Και όχι μόνο επιστρέψαμε να κάνουμε τα ίδια που κάναμε πέρυσι, γιατί πέρυσι πάλι μελετήσαμε κάποιους χώρους όπως η ΔΕΘ, όπως η περιοχή γύρω από τη Ροτόντα και άλλους χώρους. Αποφασίσαμε να κάνουμε το πείραμα πραγματικά με τη συνεργασία και το αγκάλιασμα του Δήμου, γιατί χωρίς το Δήμο φυσικά δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει απολύτως τίποτα. Να δοκιμάσουμε αυτό το μικρό πείραμα, το οποίο λέει όχι μόνο να σχεδιάσουμε πάλι και να πούμε ότι κάναμε κάποια πράγματα, αλλά να δημιουργήσουμε πράγματα τα οποία ο πολίτης, ο απλός πολίτης στη Θεσσαλονίκη θα τα δει στη γειτονιά του. Και αυτό πραγματικά νομίζω ότι η Θεσσαλονίκη είναι το καλύτερο, ας το πούμε, εργαστήριο για να δοκιμάσουμε αυτή τη νέα ιδέα. Κύριε Μεσίνα, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.